ソースネクスト。Γεια χαρά, σήμερα θα παίξω το Resident Evil 2, το πρώτο σενάριο του Λεόν. Σε προηγούμενα βίντεο είχα παίξει το πρώτο σενάριο της Claire και το δεύτερο του Λεόν. Έχω διαλέξει, όπως βλέπετε, την ιαπωνική έκδοση, το Biohazard, και μάλιστα την έκδοση του 2006, τη Source Next, αποκλειστικά για την ιαπωνική αγορά, με βελτιωμένα γραφικά και με υψηλότερη ανάλυση στις σκηνές full motion video, οπότε αξίζει τον κόπο να τη δούμε και να κάνουμε και τη σύγκριση μεταξύ Resident Evil και Biohazard, δηλαδή αμερικάνικης, ευρωπαϊκής και ιαπωνικής έκδοσης, που είναι ουσιαστικά το ίδιο παιχνίδι, απλά υπάρχει μια διαφορετική τοποθέτηση των αντικειμένων και των πυρομαχικών και ίσως οι εχθροί στην ιαπωνική έκδοση να είναι ελαφρώς πιο εύκολοι, για να μην ζορίζονται και οι Ιάπωνες παίκτες μάλλον. Λοιπόν, original mod, Leon και normal. A bizarre incident occurred in the outskirts of an American suburb called Raccoon City. It was later revealed that the terrible disaster had been caused by the T-virus. A mutagenic toxin created by the international enterprise Umbrella Incorporated for use in bioweapon experiments. The Raccoon City Police Department's Special STARS unit immediately began investigation. The case was apparently closed thanks to the efforts of STARS members Chris Redfield and Jill Valentine. But the Umbrella Corporation's experiments were far. What have we got here? That guy's a maniac. Why'd he bite me? What could have done this? What was that? What are these things? All right, that's far enough. Don't move! Don't move. No! What's up with that guy? That was a clean hit. We're running out of ammo here. Oh, wait! Don't shoot! Get down! We can't stay out here. Head to the police station. It'll be a lot safer. What's going on?
I arrived in town, and the whole place went insane. The radio's out. You're a cop, right? Yeah. First day on the job. Great, huh? Name's Leon Kennedy. Nice to meet you. Mine's Claire. Claire Redfield. I came to find my brother, Chris. Hey, could you open the glove box? Sure. There's a gun inside. Better take it with you. Still in one piece. That maniac's gonna ram us! Claire! Leon! I'm okay. Head to the station. I'll meet you there. Okay. Πολύ καλή ποιότητα του βίντεο. Είμαι πολύ χαρούμενος κάθε φορά που ξεκινάω ένα νέο παιχνίδι Resident Evil με τα ζόμπι, τα μουγκριτά, τον Κέντο, την πάρλα του. Freeze. Who are you? What are you doing here? Hold your fire! I'm a human! Sorry about that. I thought you were one of them. What's going on in this town? Hold on. I don't have a clue. By the time I noticed something was wrong, the entire city was infested with zombies. Πάντως δεν αρκεί να κλειδώνεις, πρέπει να προσέχεις και την τζαμαρία εδώ πέρα, μου φαίνεται πολύ επικίνδυνη. Τι ήθελα και το είπα. Τώρα εδώ απλά θα μπουκάρω για να τελειώνουμε. Μια που έχω σφαίρες, άντε γιατί μας τα έχεις πρίξει. Και εσύ. Φτάνουν να σκοτώσω και αυτόν και δεν θα ξαναχρειαστώ το πιστόλι. Ξεχάστηκα προς στιγμή. Είναι διαφορετική η τοποθέτηση των ζόμπι, αλλά όχι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο. Αυτός είναι ο Μπραντ, ο πιλότος του ελικοπτέρου από το πρώτο Resident Evil, ο οποίος μας δίνει ένα special κλειδί. Τα έχουμε δει σε προηγούμενα βίντεο. Ο Λέον δεν κερδίζει ούτε έξτρα όπλο, οπότε δεν έχει κάποιο νόημα. Πάμε τώρα να ακούσουμε το παράπονο του αστυνομικού, του Μαύρου. Who are you? Oh,
You must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled. What happened? About 2 months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other STARS members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Το βογγητό περίμενα να ακούσω. Hang in there. Don't worry about me. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But just go. Fine, but I'm coming back for you. Just hold on. Κλειδώθηκε μέσα, κάτι ξέρει. Ο ηρωισμός. Θα είναι τα ωραία. Ευκαιρία να ξεβολτώσουμε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε. Το πιστόλι δεν θα το ξαναχρειαστούμε. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι βλέπουμε ότι τα πυρομαχικά είναι πάντοτε σε εμφανές σημείο, δεν είναι κρυμμένα όπως στην αμερικάνικη έκδοση. Λοιπόν, εδώ είναι ένα puzzle που το λύνουμε με τον αναπτήρα. Βάζουμε φωτιά στο τζάκι, θερμαίνεται ο πίνακας ζωγραφικής και βγαίνει από μέσα ένα κρύσταλλο. Αυτό είναι η λογική των βιντεοπαιχνιδιών. Μην ψάχνετε. Δεν υπάρχει λογική δηλαδή. Τώρα εδώ συνήθως στην έκδοση Resident Evil μπορώ και προσπερνάω ανάμεσα στα ζόμπι. Τώρα εδώ τα έχουν λίγο αλλάξει και με μπερδεύει. Αλλά υπάρχει τρόπος, έστω και έτσι. Πάρουμε και το δεύτερο γυαλάκι. Τώρα, αν αναρωτιόσαστε γιατί ένα αστυνομικό τμήμα έχει πρωτομές αγαλμάτων και όλα αυτά τα περίεργα, είναι ότι ήτανε πρώην μουσείο τέχνης. Γι' αυτό είναι, έχει αυτή τη μορφή. Επίσης πάντοτε μου κάνει εντύπωση πως δεν σπάει το γυαλάκι που πέφτει από το χέρι του αγάλματος.
Λοιπόν, εδώ έχει διάφορα πράγματα. Ας πάρουμε καταρχήν το απαραίτητο. Leon. It's good to see you're still among the living. It looks like we're not gonna find your mother here after all. There's no reason for us to stay any longer than necessary. Let's split up, look for any survivors, and get out of here. Right. One last thing. Here's a radio. Take it. That way we can keep in touch if anything happens. Και βέβαια να πάρουμε την καραμπίνα. Δεν έχει κάτι άλλο να δούμε, τα έχουμε δει σε προηγούμενο βίντεο. Ευτυχώς στην έκδοση για PC μπορείς να προσπερνάς τις οθόνες φορτώματος με τις πόρτες, οπότε συντομεύεις κατά πολύ το χρόνο του παιχνιδιού. Εδώ μην ξεχαστείτε. Ακόμα και αν σαρπάξει, δεν παθαίνει ζημιά. Τώρα ξεχάστηκα. Εδώ πρέπει να πηγαίνει κανείς αργά για να μην μας ακούσει ο Λίκερ. Βάζουμε εδώ το μετάλλιο του μονόκια. Και παίρνουμε το κλειδί με το μπαστούνι, το οποίο ανοίγει δύο πόρτες. Δύο πόρτες έχει ζωή. Πάμε τώρα σιγά σιγά στις μύτες, μας ακούσει το τέρας. Δεν θα σταθώ ιδιαίτερα σε μυστικά του παιχνιδιού ή σε έξτρα περιοχές. Είναι πράγματα που τα έχω δείξει σε προηγούμενα βίντεο, απλά θα προσπαθήσω να κάνω ένα καλό χρόνο. Ώρα να χρησιμοποιήσω το βότανο.
Λοιπόν, δεν χρειαζόμαστε άλλο το κλειδί και εξοικονομούμε και μια θέση στο inventory. Αυτή είναι μια βιβλιοθήκη. Και μια που έχουμε και τη μανιβέλα μαζί μας, πάμε να τη βάλουμε, να μην την κουβαλάμε. Θα ξανάρθουμε βέβαια εδώ. Απλά θέλω να ελαχιστοποιήσω τις διαδρομές προς το μαγικό κυβότιο με τα αντικείμενα. Το πέρα δόθε έτσι κοστίζει σε χρόνο. Δεν είναι speedrun τώρα αυτό, έτσι εννοείται. Απλά θέλω να κάνω μια καλή επίδοση. Λοιπόν, παίρνουμε το πρώτο από τα αντικείμενα κλειδιά που χρειαζόμαστε. 4 από αυτά τα βίσματα θέλουμε. Λοιπόν, πάμε πρώτα να σβήσουμε την πυρκαγιά που υπάρχει στο διάδρομο. Γρήγορα. Πάμε κάτω να πάρουμε τη στρόφιγγα. Λίγο μπερδεύτηκα τώρα. Είναι σε διαφορετική γραμμή από ό,τι στην ευρωπαϊκή έκδοση. Λοιπόν, αυτό το αντικείμενο χρειαζόμαστε. Τα άλλα είναι περιττά. Με τη στρόφιγγα εφαρμόζουμε πίεση στη δεξαμενή, δημιουργείται ρήγμα και από το νερό που πέφτει σβήνει η φωτιά στο ελικόπτερο. Στην έκδοση Resident Evil εδώ πέρα υπήρχαν πυρομαχικά να πάρεις, αλλά όπως είπαμε στο Biohazard δεν υπάρχουν κρυμμένα αντικείμενα, είναι όλα στο οπτικό πεδίο του παίκτη. Τώρα πρέπει να σκοτώσω και αυτά τα ζόμπι εδώ πέρα. Και αυτό εδώ που είναι κρυμμένο. Thank you.
βάζουμε τα πετράδια στα δύο γυναικεία ανάγλυφα. Και έτσι παίρνουμε το δεύτερο βίσμα. Και φυσικά το κλειδί εδώ, το καρό. Στη συνέχεια θα γυρίσουμε πάλι πίσω από εκεί που ήρθαμε. Ένα shortcut που ανοίξαμε, πολύ βολικό. Πάμε τώρα να ανοίξουμε την πρώτη πόρτα που ανοίγει με το κλειδί αυτό. Εδώ σιγά σιγά. Υπάρχει τρόπος βέβαια να πάμε και να πάμε τρέχοντας και να μην μας πετύχει ο Λίκερ, αλλά είναι λίγο παρακινδυνευμένο. Εντάξει, έχουμε χρόνο. Νομίζω τελευταία φορά είναι που ερχόμαστε εδώ πέρα. Άλλα δύο. Να δούμε τι κάνει και ο αστυνομικός. Τον αφήσαμε εδώ. Εσένα οι ηρωισμοί σε φάγανε. Βλέπεις πως κατάτησες τώρα. Πάμε τώρα και στην περιοχή που δεν έχουμε πάει μέχρι στιγμής. Εδώ με τα πολλά ζόμπι στο χολ. Δεν θα κάνω τσιγκουνιές αυτή τη φορά. Θα τα χτυπήσω. Να ησυχάσουμε. Έλα μαζευτείτε. Έριξα και μια στο γάμο του Καραγκιόζη. Έχουμε και εδώ μερικά. Από εδώ θα πάρουμε μόνο το βίσμα αυτό.
Τώρα έτσι που στέκεσαι μέσα στη μέση, πιστεύω να με αρπάξει εδώ πίσω. Εδώ έχει μερικά ζόμπι. Να βγάλουμε από τη μέση αυτά τα δύο καταρχήν και βλέπουμε. Αυτός εδώ προσοχή, κάνει το ψόφιο κοριό. Ο γνωστός κωδικός 2236. Το κλειδί αυτό είχε μόνο μία χρήση. Εδώ έχει τον πιο εκνευριστικό εχθρό σε όλο το παιχνίδι, τα σκυλιά. Θα ξεμητήσω λίγο να με δούνε ότι υπάρχω και θα περιμένω. Δεν ξέρω κάποια άλλη καλύτερη τακτική. Μπορεί απλά να τρέξω βέβαια, γιατί αυτά εξαφανίζονται μετά. Νομίζω ότι τελειώσαμε. Όλες αυτές οι έξτρα περιοχές δεν υπάρχει λόγος τώρα να τις εξερευνήσουμε. Sorry about that. When I saw the uniform, I thought you were another zombie. Who are you? Ada Wong. And what are you doing here? Προσέξτε την επιγραφή στο βανάκι, Emergency. He's one of those reporter types, always looking for a scoop. I heard he was locked up in the cell block, only there's a wrecked car barring the entrance. I've been trying to find another way inside. If we work together, we can move this thing. Give me a hand here, will you? Τον άρχισε σαν καρίες η Άντα, αμέσως μόλις τον είδε. Επίσης και το dial 911 είναι dial, το γνωστό χαμένη στη μετάφραση του Ιαπωνέζου. 5 λέξεις, 2 λάθη. Let me guess. You must be Ben, right? Get up, now! What do you want? I'm trying to sleep here. Is this the guy? Ben, you told the city officials that you knew something about what's been going on, didn't you? What did you tell them? And who the heck are you? I'm trying to find my boyfriend. His name's John. He was working for a branch office of Umbrella, based in Chicago, but he suddenly disappeared 6 months ago. I heard a rumor that he's here in the city. I don't know anything. And even if I did, why would I want to tell you? Okay, I say we leave him in there. Does anyone know where they put the key to this cell? I have it right here, officer.
but I'm not about to leave this cell. Those zombies aren't the only things crawling around out there. What was that? Like I said, I'm not leaving this cell. Get out of here before you lead it right to me. Hey, I'm not going anywhere. I'm the only cop left alive in this building. What? Look, if you want to live, then you're gonna have to leave with me. But do you even know how to get out of the city? There's a kennel in the back of the building. Inside the kennel is a manhole. Go through and it'll lead you to the sewer entrance, but it won't be easy. All right, I'm going. Πάρουμε πρώτα. Α, δεν έχουμε χώρα. Πάρουμε πρώτα λοιπόν αυτό το αντικείμενο για να ανοίξουμε το σκέπασμα του υπονόμου. Εδώ θα μπορούσαμε να πάρουμε ένα κόκκινο βότανο, αλλά θα απελευθερωθούν δύο σκυλιά και δεν υπάρχει κανένας λόγος. Μας φτάνουν τώρα οι αράχνες που έχουμε στο κεφάλι μας. Περιττό να σας πω την πρώτη φορά που έπαιξα το παιχνίδι. Μόλις είδα αυτό το θέμα, πέταξα το controller από το χέρι. Μετά συνήθισα. Ada? I don't think I've introduced myself yet. My name's Leon. I'm with the RPD. It's a dead end. You think we can get upstairs through this shaft? Give me a boost. I'll go and check. Παίρνουμε για λίγο τον έλεγχο της Άντα, η οποία είναι πολύ γρήγορη. Μου θυμίζει τη Τζιλ στο Resident Evil 3. Εδώ είναι μια έξτρα περιοχή. Τώρα δεν ξέρω αν ήταν και απαραίτητο. Έχουμε αρκετά πυρομαχικά, αλλά για να είμαστε ασφαλείς, δεν μου αρέσει να ξεμένω, ειδικά σε ένα τέτοιο παιχνίδι. Το παζλ με τα κυβότη εδώ. Ανακάλυψε ότι δεν ανάγκη να τα κολλήσεις στον τοίχο. Το νερό, καθώς δημιουργεί την άνοση, τα σπρώχνει και τα τακτοποιεί μεταξύ τους. Ένα από τα ωραία εφέ του παιχνιδιού. Θα το δείτε μόλις γεμίσω την πισίνα με νερό. Βλέπετε πως τακτοποιήθηκαν στη γραμμή. Αυτό είναι και το τελευταίο κλειδί που χρειαζόμαστε για να φύγουμε από το αστυνομικό τμήμα. Βέβαια έχουμε κανένα δεκάλεπτο ακόμα. Leon, can you hear me? Ada, did you find anything?
Right here. Think fast. Here's one more. Hey, I can't reach the ventilation hole. I'm going to have to find another way around. I'll catch up with you later. What? Ada, wait! Να ξεφορτώσω μια στιγμή. Γιατί έχω και τη στρόφιγγα τώρα και μου πιάνει τόπο. Και τα βίσματα αυτά, εντάξει, θα τα πάρω μετά. Τώρα περνάμε για δεύτερη φορά από τις αράχνες, πάει και μια τρίτη, δεν ξέρω ότι θα ήταν μια καλή σκέψη. Τώρα με δηλητηρίασα. Επειδή θα περάσω και άλλη μια τρίτη, θα ήταν καλή σκέψη βέβαια να τη σκότωνα, γιατί καλή να τελειώναμε. Τέλος πάντων, πάω τώρα να θεραπευτώ. Νομίζω εδώ έχει τα μπλε βότανα. Βέβαια μου φάγε κάπως από την υγεία, δεν φαίνεται αυτό για την ώρα. Τώρα χάσαμε 2 λεπτά έτσι πλακωδός. Αλλά και το δηλητήριο είναι μέσα στο παιχνίδι τώρα. Αν θυμάμαι καλά, στην ευρωπαϊκή έκδοση εδώ υπάρχουν σκυλιά. Μην τον μπερδεύω με την Claire. Πάντως σίγουρα εδώ υπάρχουν οι leakers. Οπότε δεν θυμάμαι πού βρίσκονται. Κάπου είναι κρυμμένα τώρα. Νομίζω εδώ αριστερά είναι. Α, προτού πάμε εκεί, δεν θα πάρω κάτι, απλά για να μπορέσω να ξεφορτωθώ το κλειδί μετά. Μπορείς να τρέχω στο inventory. Από εδώ θα πάρουμε το Magnum. Το ιδανικό όπλο για τα boss. Πάρω κι άλλο ένα βότανο. Να μην ξεχάσω αυτόν εδώ. Και την κοπελιά μέσα. Αυτό το είχα ξεχάσει. Το puzzle τώρα εδώ με τις φωτιές.
είναι ντάμα ρίγας βαλές. Αυτή είναι η λύση δηλαδή. Και με το γρανάζι πάμε εκεί που είχαμε, στο πατάρι που είχαμε βάλει τη μανιβέλα, για να πάρουμε το τελευταίο βίσμα. Πού είναι αυτή? Τα ζόμπι τώρα εδώ στον όροφο έχουν αντικατασταθεί με λίκερ, το οποίο μπορεί να αποφύγουμε σχετικά εύκολα. Δεν μας αφορά αυτό που δείχνει, γιατί δεν πρόκειται να περάσουμε ξανά από αυτά τα μέρη. Με τη μανιβέλα κατεβάσαμε αυτή τη σκάλα και ανεβαίνουμε πάνω να εφαρμόσουμε το γρανάζι στο μηχανισμό. Λοιπόν, αυτό είναι το τέταρτο βίσμα, πιόνι, όπως θέλετε πείτε το. Άλλο ένα shortcut που μας βγάζει κατευθείαν κοντά στους υπονόμους. Αλλά πρέπει πρώτα να ζήσουμε το δράμα του Μπεν. Ben. Can you still hear me? Come on, answer. Damn. I don't believe this. I almost got the story. Ben. Bitter irony. The chief of police, a co-conspirator. Get that scum. Make him pay. Hang in there, Ben. Oh, my chest. It's burning. What's wrong? God, what was that? Where are you going, Ada? To the chemical plant. I have a feeling that's where I'll find John. Ada, wait! Hey! Do you read me, Claire? We now have access to the back of the parking lot. Got it. I'm getting out of here and heading to the sewer. Can you meet me there? Πάμε να περάσουμε μια τελευταία φορά από εκεί που είναι οι αράχνες, για να βρεθούμε εκεί που είναι το boss. Το πρώτο από τα τρία
Ελπίζω να μην δηλητηριαστώ τώρα. Πού είναι τώρα η αράχνη? Λοιπόν, τα τέσσερα πιόνια. Τώρα αυτό δεν χρειάζεται, εντάξει. Το πρώτο boss τώρα είναι ο William Birkin, ο γιατρός που εφήβρε τον ιό, στο μοτίβο του Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Ευτυχώς στο Biohazard υπάρχει αυτόματη στόχευση που κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη. Νομίζω πέθανε. What was that all about? Running off like that was reckless and stupid. Those zombies are everywhere, not to mention that thing that got Ben. I was there, Leon. I know. Look, Ada. As an officer, it's my job to look out for you. But we're not going to get through this alive if we don't work together. Okay? All right. We'll do this your way for now. Ευτυχώς η Άντα δεν είναι σαν τη Σέρι που πρέπει να την έχεις από κοντά. Τώρα εδώ έχει μια έξτρα περιοχή. Δεν ξέρω αν υπάρχει λόγος να πάμε. Τέλος πάντων, άντε ας πάμε. Να πάρουμε κάτι πυρομαχικά. Πιο πολύ μ' αρέσει το εφέ με τη λάμπα πετρελαίου, γι' αυτό πηγαίνω, που φωτίζει το σκοτάδι και φαίνονται τα πυρομαχικά. Και πολύ ωραία τα γραφικά της έκδοσης του 2006. Δηλαδή υπάρχει μια αισθητή διαφορά, φαίνεται. Το να μην ξεχάσω να πάρω τη στρόφιγγα μαζί μου. Πάντα μου κάνει εντύπωση η αυτοθυσία του Λεόν και η αναισθησία της Άντα. Τον βλέπει τον άλλον πληγωμένο
Και αυτή τρέχει τώρα για να κυνηγήσει την ιστορία. From Chicago who came to assist the T-Virus research used his girlfriend's name as his password. Ada and John, I believe. How did you know? Who are you? Annette Birkin. My husband is the man responsible for the creation of the T-Virus. William Birkin. What? John's dead. He became one of those zombies. My condolences. And although I regret this, you will be joining him shortly. I won't let anyone take the G-Virus away from me. G-Virus? It's capable of creating the ultimate bioweapon. Its potential is even greater than that of the T-Virus. Then that must mean the creature in the police department is... precisely... my husband, William. And it's all Umbrella's fault. None of this would have happened if they hadn't tried to steal his research away from him. This way. It's sheer perfection. My precious G-Virus. No one will ever take you away from me. There he is! So you finally come. Doctor, we're here to collect the G-Virus sample. Sorry, but I won't just hand over my life's work. You might hit the sample. That's it, all right. Okay, let's move out. William. Oh, my. Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first. Stay here. Alpha team, have you retrieved the sample yet? Affirmative. We'll be at the rendezvous. Roger. Are you telling me that he injected the G-Virus into his own body? The G-Virus has the ability to revitalize cellular functions. What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot! Eat this, you freak! Stopping it! What is this thing? No! Hurry! What is this thing? Fire! So those rats were the carriers of the virus. As a result of his virus-induced transmutation, William should have lost any prior memories he had as a human by now. Even worse, every G-Virus bioweapon, including William, has the ability to implant embryos into other creatures. And create offspring. No. Too bad. Όλο την καταστροφή φέρνει αυτή η γυναίκα.
Ada? Πάλι έμπλεξε η Άντα. Και ποιος θα τη σώσει, ποιος άλλος, ο Λέων, το κορόιδο. Μια ζωή τρέχει για όλους και κανείς δεν τρέχει για αυτόν. Λέμε τώρα. Τα μάτια με τις αράχνες, αηδία κατάντησε. Εδώ μην ξεχάσουμε να επαναφέρουμε τη γέφυρα στην αρχική της θέση για να μην ξανακατεβαίνουμε κάτω. Από πυρομαχικά να φάνε και κότες. Εδώ είναι μια φιάλη με κάποιο έφλεκτο αέριο, έτσι. Κάτω. Καλή όρεξη. Είναι από τις πιο εντυπωσιακές σκηνές του Resident Evil 2 αυτή. Το κροκόδιλο. Leon. This bullet wound isn't making things any easier. Quiet, Leon. I'll patch you up. That's two I owe you. Don't mention it. I just found out. John's dead. What? Never mind. Μ' αρέσει αυτή η μπλαζέ φωνή που έχει. The sooner the better. Η femme fatale, ας πούμε, η ψυχρή εκτελεστής. Αυτό είναι ένα κολπάκι για να πάμε πίσω στην περιοχή, την αρχική. Να πάρουμε και το άλλο μετάλλιο. Τώρα βλέπετε εδώ δεν έχει κατσαρίδες. Ευτυχισμένη η Άντα. Επίσης έχουν φύγει οι αράχνες. Έχουν αντικατασταθεί με άλλα τέρατα. Τα πολύ αγαπητά σε όλους μας ζόμπι. Τα αθώα άκακα ζόμπι. Τώρα στο άλλο δωμάτιο υπάρχουν οι ράχνες ακόμα βέβαια. Την έφαγε η Άντα.
Αλλά δεν την αφήνει τίποτα αυτή. Λοιπόν. Γιατί κρατάει το χέρι της. Δηλητηριάστηκε. Μου έχει ξανατύχει ποτέ. Λογικά η Άντα δεν πεθαίνει δηλαδή, ό,τι και να έχει. Απλά θα σέρνεται σε κάποια φάση. Όλο προβλήματα ρε παιδί μου. Δεν προσέχει και καθόλου. Καθαρίσει άντα βέβαια. Εγώ δεν θα ξοδέψω σφαίρες. Το τελεφερίκ. Πω πω, δεν μ' αρέσει να τη βλέπω έτσι να σέρνεται, μ' ανησυχεί. Κάνε κουράγιο άντα, φτάνουμε. Θα αναλάβω εγώ την προστασία σου. Πάμε γρήγορα πριν καταρρεύσει τελείως αυτή. Άλλη μία σφαίρα. Όπω, η νέα καραμπίνα είναι πόρωση. Λοιπόν, η στρόφιγγα δεν χρειάζεται άλλο, μην την κουβαλάμε. Τέλος πάντων, θα το μαζέψουμε μετά αυτό. Ετοιμάζομαι για το δεύτερο boss. Το οποίο με την αυτόματη στόχευση δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολο. Στο Resident Evil βρίσκονταν εδώ πυρομαχικά, στο Biohazard είναι σε αυτό το σημείο, μικροδιαφορές δηλαδή.
Ada, can you hear me? Come on, snap out of it! Οπότε πρέπει να πάω εγώ να καθαρίσω πάλι. Κλασικά. Κλασικά εικονογραφημένα. Δεν είναι πάρα πολύ δύσκολος, με την αυτόματη στόχευση δηλαδή. Εκεί που είναι πιο δύσκολος είναι στο σενάριο Β, βέβαια. Don't die on me, Ada. Come on. Wake up. Come on. Παρατηρήστε τώρα στο κρεβάτι που θα ξαπλώσει η Άντα τα ημερολόγια με τις γκόμενες και τις αφίσες. Welcome back. Hey, take it easy. We're inside Umbrella's secret lab. I'll go find something to treat that wound, so just rest here in the meantime. But I'll only slow you down with these injuries. Go, save yourself. I told you, it's my job to look after you. But you'll be in danger if you stay with me. I know I've only known you for a short period of time, but I really enjoy being with you. I know. I'm not capable of caring about anyone, but I don't want to lose you. We're leaving this place together. Wait here for me. I'll be right back. Ο υπότης, ο Λεόν. Λοιπόν, επειδή δεν θυμάμαι αν είμαι στο 100% της υγείας, θα το πάρω. Τώρα εδώ, αν θυμάμαι καλά, ναι. Είναι από τις ελάχιστες φορές που υπάρχει αντικείμενο κρυμμένο κάπου. Στο σενάριο Α πάμε κατευθείαν βέβαια εδώ πέρα. Την μπλε και την κόκκινη πτέρυγα. Πάμε πρώτα να ανάψουμε τα φώτα. Έχουμε μπει στην τελική ευθεία. Κάνα τεταρτάκι ακόμα, λογικά. Το ρομποτάκι έχει πλάκα που είναι παγωμένο.
Οπότε μπορεί να ανάψουμε τώρα τη γεννήτρια, να δώσει ρεύμα στην περιοχή και να πάμε στην επόμενη, στην κόκκινη πλευρά. Αυτά είναι κίνδυνος άνατος τα φυτά. Δεν ακούω το άλλο. Λογικά πρέπει να έχουν καεί και τα δύο. Τώρα θα μπούμε και θα βγούμε μία-δύο φορές, γιατί εμφανίζεται ένα φυτό εδώ σε ένα πολύ άσχημο σημείο. Και μάλιστα εμφανίζεται δύο φορές και καλό είναι να τελειώνουμε με αυτό από τώρα. Με αυτόν τον τρόπο ξεγελάμε το παιχνίδι. Έλα, όχι τώρα. Τι, ακόμα ζει? Αυτό δεν το πειράζουμε, δεν μας πειράζει. Τώρα αυτή εδώ η εχθρή είναι λίγο εκνευριστική, είναι τα ενισχυμένα λίκερ. Κρύβεται τώρα το άλλο. Υπάρχει και ένα τρίτο, το οποίο δεν βλέπω που είναι. Α, καλά, που πήγε και χώθηκε. Εντάξει, με το πάσο μου. Με τη μία, ωραίο. Υπάρχει ένα κόκκινο βότανο, να το αναμίξουμε με το πράσινο που πήραμε, γιατί σιγά σιγά πρέπει να ετοιμαζόμαστε και για την τελευταία μάχη, έτσι, το τελικό boss. Κερδίζουμε έτσι και 8 σφαίρες Magnum με αυτόν τον τρόπο. Όπου είναι φοβερή αυτή η καραμπίνα, είναι έτσι γουστάρεις να ανοίγεις κεφάλια. Χάνουμε χρόνο βέβαια τώρα λίγο. Εντάξει, πειράζει. Με αυτή την κάρτα θα πάμε στην μπλε πτέρυγα να πάρουμε τη δισκέτα που χρειαζόμαστε για να φύγουμε εντελώς από την περιοχή του εργαστηρίου. Προηγουμένως θα πάω εδώ να τη βάλω λίγο. Όχι, δεν θέλω να μπω μέσα. Απλά ήθελα να τη χρησιμοποιήσω για να την ξεφορτωθώ μετά. Έχει άλλη μια χρήση και μετά θα φύγει από το inventory, για να μην τρέχω πηγενέλα στο κουτί με τα αντικείμενα. Γι' αυτό γίνεται αυτή η ιστορία.
Ένα τελευταίο λίκερ τώρα. Τώρα εδώ θα υπήρχε ένα φυτό δηλητηριώδες αν δεν το είχαμε κανονίσει από πριν. Θα ήταν μεγάλο εμπόδιο. Εδώ δεξιά είναι μια έξτρα περιοχή, δεν πρόκειται να πάμε. Σφαίρες Magnum εδώ. Ανάβουμε τα φώτα, ρίχνουμε μια μπαλωθιά εδώ. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Τρία. Την πάτησε. Εντάξει, πειράζει. Ο μόνος τρόπος για να σε γραπώσουν τα ζόμπι είναι να σου... να μείνεις από σφαίρες, δηλαδή να κάνεις reload εκείνη την ώρα. You murdered my husband. I know what you're looking for. You came for the G-virus, didn't you? You'll never take it from me. This is my husband's legacy. Now, where's that spy you were working with earlier? You know who I'm talking about. What? You really don't know anything, do you? You're so gullible. She's one of the operatives sent here by the agency. The only reason why she came here is to obtain the G-virus. That's a lie. No, it's the truth. I discovered this when I did a background check on her. She specifically got close to John and became his girlfriend to get information about Umbrella. That can't be. I know her. Ada wouldn't do something like that. If you don't want to believe it, I don't really care. You're about to die anyway. What happened? The self-destruct sequence has been activated. Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be aborted. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform. Αυτό κάποτε το είχα ringtone στο κινητό μου. The self-destruct system has been activated. Είναι πολύ αγχωτικό βέβαια. Leon. I've been waiting for you, Leon. What are you doing? You know what this is about. So just hand over the G-virus. I don't believe this. Annette was right. About everything. That's why I told you to leave without me, but you wouldn't listen. Now hand it over. Don't make me shoot you. You can't do that. Ada! Ada! I've got you! Don't give up! Leon... It's over. Just let me go. Shut up! You're gonna make it! It's... too late, Leon. We both know it. No! I promised you that we would escape. You just have to help me out here. I really wanted to
escape will be beyond. Escape from everything. Goodbye. Ada! Εδώ πεθαίνει βέβαια η Άντα στο σενάριο Α, αλλά το κανονικό είναι το σενάριο Β, όπου υπάρχει μια διαφορετική εξέλιξη, ευτυχώς. Μάλλον να πάρουμε κανένα φυτό για να είμαστε άνετα. Γιατί μας δαγκώσαν και τα ζόμπι προηγουμένως. Επίσης ετοιμαζόμαστε γιατί έχουν πλακώσει οι νέοι εχθροί. Κάτι ζόμπι θηρία. Όχι τίποτα ιδιαίτερο βέβαια. Ένα κρυμμένο εδώ που δεν φαίνεται. Έλα κι εσύ. Φάτινε. Να είμαστε προετοιμασμένοι για τη μάχη. Γιατί δεν έχω κάνει και save, έτσι. Να μην πάει στράφει όλη η προσπάθεια πια. Τώρα που άδειασε χώρος. Εντάξει, τώρα υπερβάλλω, δεν είναι τόσο δύσκολος εχθρός. Αλλά έχει κάτι επιθέσεις πολύ δυνατές που μπορεί να σε στείλουν και θέλω να έχω πάντοτε το 100% της υγείας. Πέντε λεπτά λέει πριν την έκρηξη, μας υποχρέωσες. Εδώ κοιτάξτε, μου αρέσει platform elevator και emergency. Χαμένη συμμετάπληση. Πάει και αυτό. Άντε και του χρόνου.
have to find my brother. You're right. This is just the beginning. Για να δούμε πώς τα πήγαμε. Έχω αγωνία σαν μαθητής που είναι να πάρει τους βαθμούς του. Λοιπόν, 1:16. Συμπαθητικά. Λοιπόν, ευχαριστώ όσους το παρακολουθήσατε. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον ή και χρήσιμο. Εδώ λέει τι ξεκλείδωσα. Εκτοξευτίζω και τον τώρα, επειδή δεν έκανα κανένα save, ας πούμε. Αυτό είναι το δώρο. Και κάνουμε και ένα save για το σενάριο το δεύτερο της Claire, το οποίο θα το παίξω αργότερα κάποια στιγμή. Λοιπόν, αυτό ήταν το Biohazard 2. Ευχαριστώ πολύ, θα τα ξαναπούμε.